Γεια σας φίλοι μου, Moto-Bros.cr εδώ. Σήμερα θα μιλήσουμε για το θέμα επιλογής μηχανής. Ένα θέμα που αφορά τόσο νέους οδηγούς που έρχονται για πρώτη φορά στον χώρο της μοτοσικλέτας, όσο και πιο έμπειρους οδηγούς οι οποίοι απλά θέλουν να αλλάξουν μηχανή. Πριν ξεκινήσουμε, να αναφέρουμε ότι υπάρχουν 4 κατηγορίες διπλώματος μηχανής ανάλογα με την ηλικία του αναβάτη: τα διπλώματα Α1, Α1, Α2 και Α. Πρώτη κατηγορία, το δίπλωμα Α1, μπορεί να το πάρει κανείς στα 16 του και αφορά οδήγηση δίκυκλου έως και 50 κυβικών εκατοστών. Δεν έχουμε να πούμε πολλά σε αυτήν την κατηγορία. Οι επιλογές είναι ανάμεσα σε σκούτερ ή παπάκι, ανάλογα τι βολεύει τον καθένα και τι του αρέσει περισσότερο. Όπως και να έχει, εμείς προτείνουμε την αγορά μεταχειρισμένου. Δεν αξίζει κανείς να επενδύσει πολλά λεφτά σε αυτήν την κατηγορία, καθώς είναι σίγουρο με μαθηματική ακρίβεια ότι θα το βαρεθεί σχεδόν αμέσως. Γιατί το λέμε αυτό? Η τελική ταχύτητα είναι συνήθως κοντά στα 50 χιλιόμετρα την ώρα. Το μηχανάκι θα δυσκολεύεται πολύ σε ανηφόρες και ειδικά αν έχεις και δεύτερο άτομο, κατά πάσα πιθανότητα μπορεί να χρειαστεί να κατέβετε και οι δύο και να το πάτε σπρώχνοντας. Θυμάμαι με το πρώτο μας πενηνταράκι, φεύγοντας όλο χαρά από το υπόγειο πάρκινγκ ενός Κοτσόβολου, η ανηφόρα ήταν τόσο μεγάλη που ενώ βλέπα το φως στο τούνελ δεν μπορούσα ποτέ να το φτάσω. Τελικά μετά από λίγο το παπάκι σταμάτησε να προχωράει, έφυγε η χαρά και κατάλαβα πως κάπου εκεί έπρεπε να το συνεχίσω σπρώχνοντας. Κλείνοντας με αυτή την κατηγορία, σκοπός μας φυσικά δεν είναι να αποθαρρύνουμε τους πιτσιρικάδες που περιμένουν πώς και πώς για το πρώτο τους μηχανάκι. Απλά η γνώμη μας είναι να κρατήσετε τα λεφτά σας και να κάνετε υπομονή μέχρι την επόμενη κατηγορία. Δεύτερη κατηγορία λοιπόν, το δίπλωμα Α1. Μπορεί να το βγάλει κανείς όταν γίνει 18 ετών και αφορά οδήγηση μηχανών έως και 125 κυβικών εκατοστών και περίπου μέχρι 15 άλογα. Πάλι οι κύριες επιλογές σε αυτήν την κατηγορία συνεχίζουν να είναι τα παπιά και τα σκούτερ, ενώ υπάρχει πλέον η επιλογή και για οδήγηση μικρών μηχανών όπως το Yamaha R125 ή το GSX-R 125 από τη Suzuki. Οι μηχανές αυτές βέβαια είναι οικονομικά σύμφορες σε σχέση με τις άλλες δύο επιλογές και γι' αυτό δεν θα προτείναμε την αγορά τους, εκτός αν κάποιος θέλει οπωσδήποτε συμπλέκτη και δεν του αρέσει το στήσιμο του παπιού και του σκούτερ. Πάλι σε αυτή την κατηγορία γενικότερα δεν θα προτείναμε την επένδυση πολλών χρημάτων, καθώς η κατάσταση είναι σαφώς καλύτερη από τα 50 κυβικά εκατοστά, αλλά πάλι βγαίνοντας σε μεγαλύτερους δρόμους νιώθεις ότι κάτι σου λείπει, τόσο σε γκάζι, τελική, κρατήματα και φρένα. Εξαίρεση βέβαια αποτελούν τα άτομα τα οποία θα χρησιμοποιήσουν επαγγελματικά το μηχανάκι, δηλαδή ως διανομής, αλλά και άνθρωποι οι οποίοι είναι σίγουροι ότι θα το χρειαστούν μόνο για καθημερινή κοντινή μετακίνηση εντός πόλης, όπου εκεί αυτές οι κατηγορίες είναι ακριβώς ό,τι χρειάζεσαι. Τώρα για την επιλογή ανάμεσα σε παπί σκούτερ, οι διαφορές είναι πολύ μικρές και πάλι είναι ανάλογα τον οδηγό. Αν σε ενδιαφέρει κατά κύριο λόγο η άνεσή σου και το να έχεις μεγαλύτερους χώρους, θα πας αναγκαστικά σε σκουτεράκι. Αν είσαι λίγο πιο κάγκουρας, τότε σίγουρα θα προτιμήσεις το παπί. Κάποιες top επιλογές σε αυτές τις κατηγορίες στον χώρο των παπιών είναι σε τόσο μεταχειρισμένος και καινούρια, από τη Yamaha τα Krypton R115 και S115.
από Honda το Wave και το Innova, αλλά και άλλες πιο οικονομικές επιλογές από Daytona και Sim. Στο χώρο το σκούτερ, δημοφιλείς επιλογές είναι από Honda το PCX 125, από τη Yamaha το NIMAX 125 και πάλι κάποιες πιο οικονομικές αλλά εξίσου αξιόπιστες επιλογές από Sim και Kymco. Τρίτη κατηγορία και η πιο ενδιαφέρουσα μέχρι στιγμής είναι οι μηχανές του διπλώματος Α2, το οποίο μπορεί να βγάλει κανείς όταν γίνει 20 ετών. Εδώ πλέον κανείς μπορεί να πάρει τη μηχανή που ονειρευόταν ή ένα άνετο μεγάλο σκούτερ με μοναδικό περιορισμό, ισχύει να μην ξεπερνάει τα 35 kW ή αγιώς τους περίπου 48 ύπους. Σε αυτή την κατηγορία τα κυβικά είναι αρκετά για να μπορέσεις να πάρεις μια μηχανή η οποία θα καλύψει τις ανάγκες σου εντός πόλης, ενώ θα μπορέσει να σε πάει και σε κάποιο ταξιδάκι με φυσιολογικές ταχύτητες κοντά στα 140-150 χιλιόμετρα την ώρα χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Μια τέτοια επιλογή είναι το αγαπημένο Honda CB500X, ενώ άλλες επιλογές σε αυτή την κατηγορία διπλώματος είναι για παράδειγμα το MT-03 στην κατηγορία των γυμνών, το Yamaha R3 στην κατηγορία των Super Sport και εννοείται τα κλασικά αγαπημένα Yamaha XT600 και X60. Τώρα για τους αναβάτες οι οποίοι σκοπεύουν να ανέβουν κυβικά μόλις πάρουν το απεριόριστο δίπλωμα, οι περισσότερες εταιρείες διαθέτουν κάποια από τα μεγαλύτερα μοντέλα τους σε ειδικές εκδόσεις με περιοριστή ισχύω στα 35 kW, ούτως ώστε κάποιος να μπορεί να αγοράσει ένα τέτοιο μοντέλο και στη συνέχεια οποιαδήποτε στιγμή θέλει με ένα μικρό σχετικά κόστος να μπορεί να αφαιρέσει τον περιοριστή. Ενδεικτικά να αναφέρουμε κάποια τέτοια μοντέλα. Είναι το Yamaha Tracer 700, το Kawasaki Versys X50, στην κατηγορία των γυμνών είναι το MT-07 και το Z900 της Kawasaki, ενώ στην κατηγορία των Super Sport έχουμε σίγουρα το Kawasaki Ninja 6,5. Τώρα για τους λάτρεις το σκούτερ, οι οποίοι γίνονται ολοένα και περισσότεροι και νομίζω όχι αδίκως, οι επιλογές σε αυτήν την κατηγορία είναι πάρα πολλές. Η πιο value for money κατηγορία και αυτή με τις περισσότερες πωλήσεις στη χώρα μας είναι τα σκουτεράκια στα 300 κυβικά, τα οποία επερκαλύπτουν τις ανάγκες καθενός εντός πόλης και μπορούν ευχάριστα να σε πάνε και κάποια μικρότερα ταξιδάκια. Κορυφαίες επιλογές σε αυτήν την κατηγορία είναι σίγουρα το τίμιο Sim Citycom 300, το Piaggio Beverly 300 και 350 κυβικά, αλλά και τα δύο ακριβότερα σκουτεράκια αυτής της κατηγορίας, το Yamaha X-Max 300 και το Honda SH 300. Τελευταία κατηγορία είναι το δίπλωμα Α, το οποίο μπορεί να πάρει κανείς όταν γίνει 24 ετών ή ακόμα και από τα 22 του αν είναι κάτοχος του διπλώματος Α2 για τουλάχιστον 2 έτη. Εδώ πλέον μπορεί κανείς να πάρει τη μηχανή της κατηγορίας και των κυβικών που επιθυμεί χωρίς κανένα απολύτως περιορισμό.
Οι αναβάτες καλούνται να επιλέξουν ουσιαστικά ανάμεσα σε τρεις βασικές κατηγορίες. Τις κατηγορίες Super Sport, Naked και τις πιο ταξιδιάρικες μηχανές, οι οποίες περιλαμβάνουν τις Touring, Sport Touring, Adventure κτλ. Αγαπημένη προσωπικά κατηγορία είναι οι μηχανές Sport Touring, γιατί θεωρώ ότι είναι η πιο all-around λύση και σου δίνουν τη δυνατότητα για ευχάριστη μετακίνηση εντός πόλης, για ταξιδάκια, ενώ παράλληλα δεν σου αφαιρούν τη δυνατότητα να παίξεις και να κάνεις την καβλάντα σου. Κάποια πιο δημοφιλή μοντέλα στην κατηγορία των ταξιδιάρικων μηχανών λοιπόν είναι σίγουρα τα Tracer 700 και 900 της Yamaha, το Kawasaki Versys, Suzuki V-Strom, BMW αρχεία 250 και 850 GS, το Triumph Tiger και το Africa Twin της Honda. Από εκεί και πέρα τα κυβικά που θα διαλέξει ο καθένας έχουν πάλι να κάνουν με την προσωπική κύρια χρήση που σκοπεύει να κάνει στη μηχανή του. Εγώ για παράδειγμα ήθελα να έχω τη δυνατότητα για ταξιδάκια, γνωρίζοντας όμως ότι το 99% των μετακινήσεών μου είναι εντός πόλης, μέσα στην κίνηση, για να πηγαίνω έρχομαι στη δουλειά μου. Έτσι επέλεξα να πάω στην κατηγορία των 700 κυβικών έναντι αυτής των 900 και να πάρω την Tracer 700 έναντι της 900, καθώς μου προσφέρει μικρότερο βάρος, οπότε μεγαλύτερη ευελιξία για κίνηση μέσα στην πόλη, μικρότερη κατανάλωση, μικρότερη υπερθέρμανση του κινητήρα και φυσικά η ίδια η αγορά της ήταν αρκετά πιο οικονομική. Επόμενη κατηγορία είναι οι μηχανές τύπου Super Sport. Είναι συνήθως τα ακριβότερα μοντέλα κάθε εταιρείας, καθώς είναι ό,τι πιο τεχνολογικά εξελιγμένο έχει να επιδείξει κάθε εταιρεία, τόσο σε κινητήρα όσο και σε φρένα, αναρτήσεις κτλ. Αφορούν αναβάτες που θέλουν το γκάζι να ξεκινάει και να μην τελειώνει ποτέ. Και ενδείχνεται για άτομα που θέλουν να μπαίνουν σε πίστα, να κάνουν τις βόλτες τους ή στην καλύτερη και μικρά ταξιδάκια, κυρίως χωρίς την επιβάτη. Είναι μηχανές οι οποίες έχουν μεν πάρα πολύ δύναμη, αλλά η θέση οδήγηση είναι αρκετά άβολη για μεγαλύτερα ταξίδια και θα κουράσει τον οδηγό, ενώ η κατανάλωση είναι αρκετά μεγάλη για χρήση εντός πόλης, οπότε το κοινό στο οποίο απευθύνονται είναι αρκετά συγκεκριμένο. Αγαπημένα μοντέλα αυτής της κατηγορίας είναι σίγουρα τα RO1 και RO6 της Yamaha, BMW S1000R, Honda CBR 1000R και 650R, και σίγουρα άλλα αξιόλογα μοντέλα που δεν μου έρχονται αυτή τη στιγμή. Τέλος η κατηγορία Naked, αλλιώς τα γυμνά μηχανάκια. Αφορά μηχανές χωρίς fairing αλλά με αρκετό νεύρο. Η θέση οδήγηση είναι αρκετά βολική σε σχέση με τα Super Sport, αλλά λιγότερο βολική κατά κύριο λόγο σε σχέση με τα Touring. Είναι ότι πρέπει για καθημερινή χρήση, για βολτούλες και ακόμα και για μικρές εξορμήσεις. Αλλά η έλλειψη προστασίας από τον άνεμο θα κουράσει σίγουρα κάποιον που ενδιαφέρεται για μεγαλύτερα ταξίδια. Αγαπημένα μοντέλα αυτής της κατηγορίας
Είναι σίγουρα όλη η σειρά MT της Yamaha με τα MT 07, 09 και 10. Πολύ όμορφα και δυνατά μηχανάκια. Καθώς επίσης και τα Kawasaki Z και το Triumph Triple R. Πριν κλείσουμε, να αναφέρουμε ότι η αγορά μηχανής είναι καθαρά προσωπική υπόθεση και εμείς απλά αναφέρουμε τη δική μας άποψη για να βοηθήσουμε τους αναποφάσεις τους. Εννοείται ότι θα υπάρχουν πολλά μοντέλα τα οποία ξεχάσαμε να αναφέρουμε στο βίντεο, αλλά και αξιόλογα μοντέλα τα οποία πλέον δεν κυκλοφορούν, όπως το πολύ αγαπημένο TDM 900. Γράψτε μας στα σχόλια τη δική σας γνώμη, τι μηχανή οδηγείτε εσείς, καθώς και ρωτήστε μας για οποιαδήποτε απορία μπορεί να έχετε. Τέλος, ανεξαρτήτου κατηγορίας, στο κόστος αγοράς μηχανής να υπολογίζετε πάντα και το κόστος αγοράς του σωστού εξοπλισμού, δηλαδή κράνος, μπουφάν, γάντια, παντελόνι και μποτάκια μηχανής, γιατί η προτεραιότητα όλων μας είναι το να μένουμε ασφαλείς. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, εγγραφή στο κανάλι μας και ακολουθήστε μας στα social media.